Καλημέρα κύριε Νατσούλη, καλημέρα σε όσους μας ακούν. Συζητάμε εδώ και μέρες από την προηγούμενη εβδομάδα και θα το συζητάμε μάλλον μέχρι το τέλος και της διαβούλευσης που έχει βγει, χωρίς να βλέπουμε αυτή τη στιγμή τουλάχιστον στη διαβούλευση και στα σχόλια που γράφονται, πλην ενός δεν υπάρχουν άλλα σχόλια από την Καστοριά. Κάθε μέρα που περνάει μαθαίνουμε όλο και περισσότερα πράγματα γύρω από αυτή την ιστορία και πώς η Καστοριά για μια ακόμη φορά μπορεί να μείνει έξω από μια ιστορία την οποία μπορεί να καθοριστεί για πολλά χρόνια για το μέλλον. Αν τώρα μιλάμε για ανισότητες μεταξύ Καστοριάς, Κοζάνης, Φλόρινας, πόσο μάλλον αν εφαρμοστεί αυτό το σχέδιο. Αν εφαρμοστεί αυτό το σχέδιο, πραγματικά θα υπάρχει στην περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας μια κατάσταση δύο ή και περισσότερων ταχυτήτων. Όταν τον Σεπτέμβριο του 2019 ο κύριος Μητσοτάκης στο συνέδριο του ΟΗΕ για την κλιματική αλλαγή είπε χωρίς καμία διαβούλευση ότι κλείνουν όλες οι λιγνητικές μονάδες, τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας στην περιοχή μας έλεγαν ότι αυτό δεν θα δημιουργήσει προβλήματα, αλλά θα πάμε σε ένα σχέδιο δίκαιης μετάβασης. Το σχέδιο θα αφορά την Δυτική Μακεδονία στο σύνολό της και θα έχουμε ένα άλλο αναπτυξιακό και παραγωγικό μοντέλο. Μάλιστα. Μας κορόιδευαν λοιπόν όλο το προηγούμενο διάστημα. Θυμάστε και τις επισκέψεις και τις συσκέψεις που γινότανε στην Καστοριά από τον κύριο Μουσουρούλη και από την Επιτροπή της Δίκαιης Μετάβασης που όρισε η κυβέρνηση, και εκεί οι δηλώσεις των τοπικών στελεχών της Νέας Δημοκρατίας ότι θα πάρουμε κι εμείς μερίδιο από αυτό το πρόγραμμα της δίκαιης μετάβασης και θα βγούμε ωφελημένοι και θα ερχόταν οι θέσεις εργασίας και θα φέρνανε τον παράδεισο. Πώς θα γίνει όμως αυτή η δίκαιη μετάβαση και ότι θα πάρουμε όλοι, τη στιγμή που, κύριε Τελιγιορίδη, το λέγαμε και χθες, το λέγαμε και αυτές τις μέρες, υπάρχει χάρτης Δυτικής Μακεδονίας όπως ονομάζεται, στον οποίο απουσιάζουμε. Ακριβώς. Όταν λοιπόν βγήκε το σχέδιο της δίκαιης μετάβασης, είχαμε την ευκαιρία να δούμε το πραγματικό προσωπείο αυτής της κυβέρνησης. Ξεκινώντας λοιπόν από τον χάρτη που αποτυπώνεται σε αυτό το σχέδιο, λέει χάρτης Δυτικής Μακεδονίας, και έχει πιο έντονο χρώμα μόνο τους νομούς της Κοζάνης και της Φλόρινας. Ο χάρτης Δυτικής Μακεδονίας σελίδα 24, στην Ελλάδα, στη σελίδα 24, βλέπω ότι το διαβάσατε το δελτίο. Ναι. Υπάρχει ο χάρτης της Δυτικής Μακεδονίας που περιλαμβάνει μόνο την Κοζάνη και τη Φλόρινα. Αυτό λοιπόν είναι η πρώτη κρυολουσία που παθαίνεις όταν ανοίγεις να διαβάσεις το σχέδιο της δίκαιης μετάβασης. Για να μην είμαστε σε αντιπαράθεση με τις άλλες δύο περιφερειακές ενότητες, γιατί εμείς πραγματικά έχουμε περιφερειακή συνείδηση, θέλω να πω καταρχήν ότι ακόμη και σε αυτές τις καθαρά λιγνητικές περιοχές το σχέδιο είναι ανεπαρκέστατο για την επόμενη μέρα. Χαρακτηριστικά μόνο να υποθεί ότι θα χαθούν 30.000 θέσεις εργασίας και το σχέδιο της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας λέει ότι δυνητικά με εμβληματικές δράσεις θα δημιουργηθούν 5.000 θέσεις εργασίας. Να πούμε ότι το βασικό και κυρίαρχο σημείο στο οποίο δίνει σημασία το σχέδιο αυτό είναι η δημιουργία φωτοβολταϊκών πάρκων. Και μάλιστα φαραωνικών φωτοβολταϊκών πάρκων, οι οποίες στη σελίδα 176 και 177 του σχεδίου αποτυπώνονται με χάρτες. Μιλάμε για την περιοχή του Αμυντέου και της Ορδέας, 120.000 στρέμματα στην Πτολεμαΐδα στην περιοχή και 40.000 στο Αμύντεο, συνολικά περίπου 163.000 στρέμματα φωτοβολταϊκών. Με ό,τι αυτό συνεπάγεται για τις άλλες δραστηριότητες που πρέπει να αναπτυχθούν και στις λιγνητικές περιοχές και χαρακτηριστικά δραστηριότητες του πρωτογενής τομέα. Εκείνο όμως που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και δείχνει πόσο πραγματικά υποτιμούν την περιοχή τη δική μας και την πόλη και την περιφερειακή ενότητα της Καστοριάς είναι όταν διαβάζουμε αναλυτικά το πρόγραμμα στο τι λέει. Θα σας πω χαρακτηριστικά.
Σε κάποιο σημείο το πρόγραμμα λέει ότι η περιοχή έχει δυνατότητες σύνδεσης με οδικό δίκτυο και τώρα θα γίνει και η σύραγγα της Κλεισούρας και αυτό δίνει προοπτικές. Δίνει προοπτικές σύνδεσης της Καστοριάς με την Πτολεμαΐδα. Και σε ένα πρόγραμμα αναπτυξιακό για τις επόμενες δεκαετίες δεν υπάρχει καμία αναφορά στην σύνδεση του αεροδρομίου Καστοριάς με το σιδηρόδρομο, το οποίο είναι ένα έργο που το εμπνεύστηκε και το έτρεξε ο ΣΥΡΙΖΑ και έχει εγκριθεί από την Κομισιόν, από το Ευρωπαϊκό Σιδηροδρομικό Δίκτυο, είναι ενταγμένο στο ίντερεκ, αλλά το αποσιωπούν και το παγώνουν. Παγώνουν ένα έργο που θα συνδέσει την Καστοριά, το αεροδρόμιο στο Άργος Ορεστικό, με την Δυτική Ευρώπη μέσω του Πόγκραβης. Είναι το γνωστό λιμάνι της Στεριάς που λέγαμε τότε. Ευρώπη μέσω της Θεσσαλονίκης. Το γνωστό λιμάνι της Στεριάς που λέγαμε τότε. Το γνωστό, το γεωπολιτικό όρο που οι μικρόνοι δεν μπορούσαν να τον διανοηθούν, που θα δημιουργούσε πάνω από 500 μέχρι 1000 θέσεις εργασίας στην περιοχή με ίδρυση διαμετακομιστικού κέντρου. Άλλο εξωφρενικό σημείο για την Καστοριά αυτού του σχεδίου. Ένα από τα 5 εμβληματικά έργα που προτείνει για την Δυτική Μακεδονία είναι η δημιουργία κλινικής φυσικής αποκατάστασης 200 κλινών στο Αμίντεο μέσω ΣΔΙΤ, δηλαδή με ιδιώτες. Και εδώ τώρα καταλαβαίνουμε ποιος ήταν ο λόγος για τον οποίο κλείσανε το ΚΕΦΙΑΠ στο Άργος Ορεστικό, την κλειστή του νοσηλεία, γιατί οι άνθρωποι είχαν σχέδιο. Θέλουνε πελάτες για τα ιδιωτικά νοσηλευτικά ιδρύματα, αδιαφορούν για την δωρεάν υγεία που πρόσφερε το Κέντρο Φυσικής Αποκατάστασης στο Άργος Ορεστικό, για το οποίο και στις ερωτήσεις που είχα κάνει πέρσι υπήρχε μια πλήρης απαξίωση από την ηγεσία του Υπουργείου Υγείας, αλλά σας δηλώνω ότι εγώ θα δώσω μάχη για να ξανανοίξει αυτό το κέντρο. Και αν δεν το κάνουν σε συνδυασμό με την πρότασή τους για ιδιωτικό κέντρο στο Αμίντεο, δεν θα σταματήσω τον αγώνα. Άλλο σημείο που δείχνει πόσο άδικη είναι αυτή η μετάβαση. Μιλάει για τα πολύ σημαντικά αγροτικά προϊόντα της περιοχής της Δυτικής Μακεδονίας, τα οποία έχουν ποιότητα και ταυτότητα. Ξέρετε ποια είναι αυτά, κύριε Νατσούλη? Εννοείται και της δικής μας περιοχής. Μιλάει για τη Δυτική Μακεδονία. Μάλιστα. Ξέρετε άρα ποια και είναι της αυτά? δικής μας περιοχής. Για τη δική μας περιοχή θα πάτε λογικά λοιπόν τα φασόλια και τα μήλα. στη σελίδα 33 του σχεδίου, και θα δείτε ότι τα εμβληματικά αγροτικά προϊόντα της Δυτικής Μακεδονίας είναι ο κρόκος της Κοζάνης, τα μανιτάρια των Γρεβενών, τα κρασιά της Δυτικής Μακεδονίας, οι πιπεριές της Φλόρινας και τα μήλα του Δερμίου. Καμία αναφορά ούτε καν στα γεωργικά προϊόντα. Και προφανώς είναι πολύ καλά αυτά τα προϊόντα. Καμία αναφορά δεν γίνεται στα φασόλια Καστοριάς και Πρεσπών και στα μήλα Καστοριάς. Δεν γίνεται ούτε αναφορά. Και αυτοί λοιπόν που δεν κάνουν την αναφορά ούτε γνωρίζουν τα δικά μας τοπικά προϊόντα, είναι αυτοί που θα κάνουν σχέδιο για την ανάπτυξη του αγροτικού τομέα στην περιοχή. Εδώ δεν ξέρουν ότι έχουμε μήλα και φασόλια, θα μας κάνουν δεν υπάρχει λόγος ούτε για την κυκλική οικονομία, ούτε για τις μεταποιητικές μονάδες που πρέπει να γίνουν, δεν υπάρχει λόγος για τη γεωργία μας, για την κτηνοτροφία μας. Η Καστοριά σε αυτό το σχέδιο δεν υπάρχει. Μιλάνε για τουριστική ανάπτυξη της Δυτικής Μακεδονίας και δεν αναδεικνύουν τον τουριστικό προορισμό της Καστοριάς. Δεν γίνεται λόγος για την προϊστορία μας, το λιμναίο οικισμό, για την αρχιτεκτονική των αρχοντικών μας, για τις βυζαντινές εκκλησίες, για τα μουσεία μας, τη λαογραφία μας, το φυσικό μας περιβάλλον, τις δραστηριότητες στη λίμνη μας, τον ορεινό όγκο του Γράμμου, για το χιονοδρομικό στο Βίτσι, για το απολιθωμένο στο Νόστιμο. Καμία αναφορά. Δεν υπάρχουν για τη Νέα Δημοκρατία όλα αυτά.
Τουριστικά θα αναδείξουν, και δεν θέλω να το πω σε επίπεδο αντιπαράθεσης, αλλά την κουβεντάριο... Με αυτά υποστηρίζετε ότι δεν υπάρχουμε και πραγματικά στον χάρτη, γιατί ξεκινήσαμε από τον χάρτη. Μα δεν υπάρχει, σας λέω. Δεν υπάρχει ότι στον χάρτη της δίκαιας μετάβασης. Ακούστε, ακόμη και στο χάρτη της Δυτικής Μακεδονίας, λένε χάρτης Δυτικής Μακεδονίας και έχουν τις περιφερειακές ενότητες της Κοζάνης και της Φλόρινας. Μα γι' αυτό το λέω τώρα, μήπως και πραγματικά δεν υπάρχουν. Γιατί δεν γράφουν χάρτης Κοζάνης και Φλόρινας όπως γράφουν ο χάρτης της Μεγαλούπολης για την περιοχή της Μεγαλούπολης στην Πελοπόννησο. Εκεί γιατί δεν λένε χάρτης Πελοποννήσου και εδώ λένε χάρτης Δυτικής Μακεδονίας? Τι νομίζουν ότι είναι οι κάτοικοι και οι πολίτες της δικιάς μας περιοχής? Καθυστερημένοι? Να γράψουν χάρτης Κοζάνης και Φλόρινας. Το τι σημαίνει αυτή η διαφοροποίηση ανάμεσα στους νομούς της Δυτικής Μακεδονίας το εξήγησαν και οι χθεσινοί μας καλεσμένοι. Είναι ένα πολύ χαρακτηριστικό παράδειγμα που αναφέρθηκε. Παραδείγματος χάρη, μια επένδυση στη Νεάπολη θα έχει 80% επιδότηση και μια επένδυση στο Φωγατσικό 1 χιλιόμετρο πιο μετά θα έχει 60%. Ναι, γιατί αυτό είναι ένα παρεπόμενο της μεταλλιγνητικής εποχής. Λέμε ένα παράδειγμα. Ναι, είναι ένα παρεπόμενο και υπάρχουν και πάρα πολλά άλλα. Κοιτάξτε, η απολιγνητοποίηση είναι κάτι που πραγματικά γίνεται σε ευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο. Πουθενά όμως στον κόσμο δεν γίνεται βίαιη απολιγνητοποίηση χωρίς σχέδιο και χωρίς έναν συγκεκριμένο προγραμματισμό. Από την άλλη, η δική μας περιφέρεια είναι μια περιφέρεια όπου η δραστηριότητα όλα αυτά τα χρόνια της ΔΕΗ ήταν μια δραστηριότητα που επηρέαζε το σύνολο της περιφέρειάς μας. Δεν είναι δυνατόν να μην υπάρχει ούτε το παραμικρό σχέδιο και η παραμικρή πρόταση για την Καστοριά. Η ΔΕΗ επηρέαζε το ΑΕΠ όλης της περιφερειακής ενότητας και σήμερα θα χαθεί ένας μεγάλος κύκλος εργασιών για όλη την περιφερειακή ενότητα. Προφανώς στις λιγνητικές εποχές υπάρχει ένα άμεσο ενδιαφέρον, αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει να υπάρχει και περιφερειακή συνείδηση. Και δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτός ο εμπεγμός της κυβέρνησης. Λέγεται ότι το σχέδιο αυτό ήρθε κατευθείαν από τα γραφεία του κυρίου Χατζηδάκη. Η περιφέρεια διαφωνεί στο βαθμό που διαφωνεί και ο ίδιος ο αντιπεριφερειάρχης, κ. Σαββόπουλος, έκανε κάποιες δηλώσεις το οποίο θεωρεί άδικο. Κοιτάξτε, τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν να το αλλάξουμε? Οι άνθρωποι που αυτή τη στιγμή είναι στην εξουσία, είτε σε κεντρικό επίπεδο είτε σε επίπεδο περιφέρειας, δεν είναι απλά για να εκφράζουν μια δυσαρέσκεια, μια απορία. Είναι αυτοί που αποφασίζουν. Θα πρέπει να καταλάβουν ότι πρέπει να ενεργούν. Ξέρετε, όταν έχεις την ευθύνη κάποιων πραγμάτων, δεν είναι όλα ρόδινα. Κάθε τι που θέλεις δεν σημαίνει ότι στα κέντρα λήψης αποφάσεων θα το αποδεχθούν. Αλλά εσύ είσαι υποχρεωμένος να προβάλλεις το συμφέρον της περιοχής σου. Γι' αυτό λέω συχνά ότι οι άνθρωποι είναι πρώτα νεοδημοκράτες και μετά καστοριανοί. Βαράνε προσοχή στο κόμμα τους. Δεν κάνουν την προσπάθεια να συνδιαμορφώσουν με το κόμμα τους, να προτείνουν, να χτυπήσουν και το χέρι στο τραπέζι. Τα δέχονται όλα αμάσιτα. Εδώ το σχέδιο αυτό μας κοροϊδεύει τόσο πολύ, λέει σε ένα σημείο πόσο σημαντική είναι η Λάρκο. Η Λάρκο. Γιατί μας το λέει δηλαδή? Γιατί μας το λέει? Μα η Λάρκο... τη Λάρκο προχθές δεν υπήρξε τροπολογία από την κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας για την πώλησή της. Σημαντική για ποιον? Για την περιοχή, για το δημόσιο συμφέρον, για την αξιοποίηση των μεταλλευμάτων της περιοχής από την πολιτεία ή για τον ιδιώτη που σκοπεύουν να την πουλήσουν? Και πόσο σημαντικό λέει είναι το φυσικό αέριο. Τι μας είπανε, ανακάλυψαν την Αμερική. Και τι κάνανε προχθές για να μην ψηφιστεί η τροπολογία για την πώληση της ΔΕΠΑ και των δικτύων και της διανομής του φυσικού αερίου? Βγαίνουνε στον Νατσούλη και στους τοπικούς δημοσιογράφους για να πούνε πόσο στεναχωριούνται. Αυτοί έχουν την ευθύνη να διοικήσουν. Αυτοί έχουν την ευθύνη να περάσουν προτάσεις. Υπάρχει περίπτωση αλλαγής στο σχεδίο? Δάκρυα. Υπάρχει και αν δεν μπορούν, και θα το πω, και αν δεν μπορούν και είναι
Άντε, δεν θα το πω. Πείτε το, όχι, πείτε το. Συγγνώμη που σας διάκοψα. Αν δεν μπορούν να τα καταφέρουν, να μην χρησιμοποιήσω χαρακτηρισμό, να μας το δηλώσουν. Μάλιστα. Κατάλαβαμε. Τώρα, υπάρχει περίπτωση αλλαγής, γιατί είμαστε στο κομμάτι της διαβούλευσης. Και μάλιστα, όπως υπόθηκε χθες στην εκπομπή μας, στην περίφημη επιτροπή, στην οποία προείσταται και ο κ. Μουσουρούλης, προσωπικός φίλος του κ. Τσικαλάγια, κατά δήλωσή του, δεν υπάρχει ούτε ένας Καστοριανός, ούτε ένας. Εκτός του ότι δεν υπάρχει ούτε ένας Καστοριανός. Ο κύριος Μουσουρούλης ήρθε πολλές φορές στην Καστοριά και τα τοπικά στελέχη της Νέας Δημοκρατίας λέγανε έρχεται ο κύριος Μουσουρούλης, ο οποίος είναι και φίλος μας προσωπικός και τον ξέρουμε και χρόνια και θα κάνουν έργα. Σε μία από αυτές τις συσκέψεις είχα κληθεί και εγώ. Έγινε στο εξετήριο του προφήτη Ηλία. Μάλιστα. Στη βιομηχανική περιοχή του Άργους. Πήγα λοιπόν σε αυτή τη σύσκεψη, ήταν εκεί τοπικοί φορείς και ήρθε ο κύριος Μουσουρούλης, ο οποίος είπε ήρθα εδώ να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε για την Καστοριά και τι σχέδιο υπάρχει κλπ. Κάποια στιγμή στην ομιλία του είπε ότι θα πρέπει να κάνουμε έργα τα οποία να αποδεικνύουν ότι πάμε στην επόμενη μέρα για να ξεπεράσουμε τα προβλήματα που θα δημιουργήσει η απολιγνητοποίηση. Τέτοια έργα, λέει, για παράδειγμα, θα μπορούσε να είναι το διαμετακομιστικό κέντρο στην Φλόρινα. Εκεί λοιπόν τον διέκοψα. Και του είπα, με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά επειδή έχει ξεκινήσει από την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ η υποδομή για δημιουργία διαμετακομιστικού κέντρου στην Καστοριά, με αναβάθμιση του αεροδρομίου που η ΕΠΑ κάνει αυτή τη στιγμή τις μελέτες για την αναβάθμισή του, με τη σύνδεση του αεροδρομίου με το σιδηρόδρομο που είναι ένα εγκεκριμένο έργο από το Ίντερεκ και μάλιστα με βάση και το προγραμματισμό που υπάρχει το 2027 πρέπει να παραδοθεί έτοιμο το έργο. Έχει αλλάξει ο σχεδιασμός της δικής σας κυβέρνησης και αυτό θα μεταφερθεί σε άλλη πόλη? Ο κύριος Μουσουρούλης εκεί λίγο μπερδεύτηκε και μου είπε ότι δεν το γνωρίζω αυτό που λέτε, η περιφέρεια θα κάνει τις προτάσεις. Σε αυτή τη σύσκεψη ήταν και οι εκπρόσωποι της περιφέρειας. Απευθύνθηκα λοιπόν στον Περιφερειάρχη και τον ρώτησα, ήταν εκεί και ο αντιπεριφερειάρχης όλοι, αλλά ήταν ο Περιφερειάρχης ο επικεφαλής, και τον ρώτησα αν υπάρχει κάποια τέτοια αλλαγή σχεδιασμού. Και αν θα χαθεί αυτό το έργο και αυτό το εξωστρεφές έργο που θα δώσει εκατοντάδες θέσεις δουλειά στην Καστοριά, αν σκοπεύει να πάει σε άλλη πόλη. Δεν πήρα απάντηση. Θέλετε να πείτε και με αυτό το παράδειγμα? Μόνο με κοιτούσαν όλοι, δεν μου απαντούσαν. Ένας από όλους, ο οποίος δεν εκπροσωπεί επίσημα την περιφέρεια, αλλά είναι συνεργάτης στην αντιπεριφέρεια στην Καστοριά, πετάχτηκε πάνω και μου είπε, άκου να σου πω, τώρα είμαστε κυβέρνηση, εμείς δεν θα μας λες εσύ τι έργα θα κάνουμε, ό,τι θέλουμε εμείς θα κάνουμε. Ποιος? Δεν θα σας πω. Αλλά έγινε παρουσία όλων. Καταλαβαίνετε γιατί λέω ότι πρέπει να διεκδικείς, πρέπει να προτείνεις, πρέπει να βλέπεις το μέλλον. Δεν γίνεται να συνεχιστεί αυτή η κατάσταση στην περιοχή μας. Είναι η οικονομική κρίση, ήρθε η πανδημία, διαλύθηκαν πράγματα στην Καστοριά εδώ και 1,5 χρόνια από τη Νέα Δημοκρατία. Πανεπιστήμια, φορέας διαχείρισης, κέντρο φυσικής αποκατάστασης, διετή τμήματα. Δηλαδή να μην τα επαναλαμβάνω, γίνομαι κουραστική. Και κανένας δεν μιλάει. Και φέρανε εδώ τον κύριο Μουσουρούλη που τι μας φταίει ο άνθρωπος, για να βγαίνουν φωτογραφίες και να λένε θα κάνουμε και εμείς, θα πάρουμε το μερίδιό μας από τη δίκαιη μετάβαση. Και έρχεται το σχέδιο και δεν μας έχουν ούτε στο χάρτη. Δεν υπάρχουμε στο σχέδιο, κύριε Νατσούλη. Αυτό λέω. Και έρχεται το σχέδιο και δεν υπάρχουμε ούτε στο χάρτη. Και όχι μόνο δεν υπάρχουμε, έχει και αρνητικά σημεία το σχέδιο για μας. Σας ανέφερα το κέντρο φυσικής αποκατάστασης, το ότι δεν υπάρχει η αναφορά στο σιδηρόδρομο και στην αναβάθμιση του αεροδρομίου. Δεν υπάρχουν αυτά.
Τώρα, αλλά το σχέδιο είναι κακό και για την Κοζάνη και για τη Φλόρινα. Είναι ένα πρόχειρο σχέδιο. Όμως επειδή είμαστε στη διαβούλευση, πραγματικά πιστεύετε ότι μπορεί να αλλάξει κάτι μέχρι το τέλος διαβούλευση που δεν είναι απεριόριστη, είναι ένα μήνα? Κοιτάξτε, εγώ με αυτά που βλέπω, ευθέως θα σας πω ότι δεν είμαι αισιόδοξη. Ποια τα βήματα που πρέπει να γίνουν για να αλλάξει, μπορείτε να μας πείτε? Αυτά τα γνωρίζουν τα βήματα αυτοί που είναι στα πράγματα. Να ασκήσουν τις πιέσεις που χρειάζεται. Τα γνωρίζουν, δεν χρειάζεται να τους τα πω εγώ. Αλλά εγώ επαναλαμβάνω δεν είμαι αισιόδοξη. Και βλέπουμε και τα παρεπόμενα όλης αυτής της κατάστασης με το πρέπει να τον έχει. άλλα έργα, δεν γίνεται αυτό. Τον πρώτο λόγο πρέπει να τον έχει ο κύριος Τζικαλάγιας, τον πρώτο λόγο πρέπει να έχει ο Περιφερειάρχης, ο κύριος Κασαπίδης. Τον πρώτο λόγο τον έχει πάντα η κυβέρνηση και αυτοί που την εκπροσωπούν. Επίσης θα πρέπει να πιέσει συνολικά η Νέα Δημοκρατία, γιατί η Νέα Δημοκρατία στην περιοχή μας έχει βουλευτή, έχει την διευθύντρια του Πρωθυπουργού στην Βόρειο Ελλάδα, έχει στελέχη που συμμετέχουν σε κεντρικά όργανα. Αυτοί τι κάνουν? Και βέβαια το ρόλο της θα παίξει και η τοπική αυτοδιοίκηση πρώτου και δεύτερου βαθμού. Μάλιστα. Λοιπόν, νομίζω ότι ολοκληρώσαμε αυτό το θέμα. Και βεβαίως ολοκληρώσαμε για τη σημερινή εκπομπή, γιατί είναι ένα θέμα, όπως καταλαβαίνετε, που κοιτάξτε, θα είναι εγώ μόνιμα στην επικαιρότητα. Ακούστε λίγο, εγώ κάθισα και διάβασα όλο το σχέδιο. Ναι. Πραγματικά θα σας πω ότι από την αρχή μέχρι το τέλος δημιουργεί πάρα πολλές αμφιβολίες και πολύ θυμό. Και πολύ θυμό. Πιστεύετε το διάβασαν και οι υπόλοιποι εδώ ή απλά του ρίξαν μια ματιά? Δεν ξέρω. Πρέπει να το διαβάσουν. Εννοείται. Μάλιστα. Λοιπόν. Εννοείται, γιατί δεν είναι δυνατόν να μην διαβάσουν ένα τέτοιο κείμενο. Εγώ το διάβασα, έβγαλα κάποιες πρώτες σύντομες παρατηρήσεις. Ας μην αρκεστούν όμως αυτά, να το διαβάσουν οι ίδιοι για να τα δουν οι ίδιοι. Μάλιστα. Τώρα, πριν κλείσουμε, να σας ρωτήσουμε και κάτι άλλο, γιατί νομίζω ότι ετοιμάζεται μια κοινοβουλευτική παρέμβαση, μια ερώτηση για το πετρέλαιο θέρμανσης. Ναι, βέβαια, σήμερα θα την καταθέσω. Δηλαδή? Κοιτάξτε, δείτε τι γίνεται. Μέχρι όσο ήμασταν εμείς στην κυβέρνηση, το επίδομα του πετρελαίου θέρμανσης δινόταν σε όλη τη χώρα με βάση την κατηγοριοποίησή της σε 4 ζώνες. Με βάση 4 κλιματικές ζώνες. Θα σας πω τώρα το παράδειγμα το δικό μας στην Καστοριά. Εμείς ήμασταν στην πρώτη κλιματική ζώνη. Γεγονός που σημαίνει ότι όλοι οι πολίτες είχαν δικαίωμα να παίρνουν το ίδιο επίδομα και το δικαιούνταν με βάση οικονομικά κριτήρια και οικογενειακά. Χαρακτηριστικό θα σας πω ότι μια οικογένεια είχε το δικαίωμα να παίρνει μέχρι 2,5 τόνους, 2.500 λίτρα, με ποσό 0,125 λεπτά 2 φορές το χρόνο, δηλαδή 0,25 συνολικά. Φτάνανε μέχρι και 600 ευρώ. Πέρα του ότι το επίδομα είναι μειωμένο και το ανώτερο ποσό πλέον που μπορείς να πάρεις είναι 350 ευρώ. Για την πρώτη ζώνη. Για την πρώτη ζώνη μιλάμε πάντα. Γίνεται το εξής. Αυτό έγινε και από πέρσι και το λέγαμε και πέρσι και μας λέγαν όχι, δεν είναι έτσι, και στην πράξη είδαμε ότι το ποσό ήταν πολύ μειωμένο. Τι κάνουν λοιπόν τώρα με την απόφασή τους για το επίδομα θέρμανσης? Τις 4 κλιματικές ζώνες τις υποδιαιρούν. Δηλαδή? Και σε κάθε κλιματική ζώνη άλλο ποσό δίνουν στους χαρακτηρισμένους ορεινούς δήμους και άλλο ποσό στους χαρακτηρισμένους ως μη ορεινούς δήμους. Δηλαδή μισό λεπτό, ο ορεινός δήμος στο νομό μας είναι μόνο δήμος Νεστορίου. Είναι μόνο δήμος Νεστορίου. Ο δήμος Νεστορίου θα πάρει όλο το ποσό. Οι υπόλοιποι 2 δήμοι, ο δήμος Καστοριάς και ο δήμος Άργους Ορεστικού, με εξαίρεση τις ορεινές τοπικές κοινότητες, που είναι πάνω από 800 μέτρα, ναι, δηλαδή η Κλεισούρα, η Οξιά, με εξαίρεση τις ορεινές τοπικές κοινότητες πάνω των 800 μέτρων, οι δήμοι Καστοριάς και Άργους Ορεστικού θα πάρουν μείον 20%. Τι σημαίνει αυτό? Η πόλη της Καστοριάς, η πόλη του Άργους Ορεστικού, το Μανιάκι, η Μεσοποταμία, το Καλοχώρι, το Χιλιόδεντρο, η Ποριά, τα παίρνω με τη σειρά όπως τα έχω στο μυαλό μου στο χάρτη, η Λεύκη, η Κορομπηλιά, η Αμπελόκηπη, η Πολυκάρπη,
το Μαυροχώρι, το Δεσπηλιό, θα πάρουν μείον 20%. Γιατί δεν από έχουν το το υψόμετρο? μειωμένο λοιπόν επίδομα θα έχουμε μείον 20%. Και ακούστε και ένα ακόμη παράδειγμα. Αυτό συμβαίνει σε όλες τις περιφερειακές ενότητες της πρώτης ζώνης. Στην Καστοριά λοιπόν, η πόλη της Καστοριάς που έχει 700 μέτρα υψόμετρο και όχι 800 θα πάρει μείον 20. Στη Φλόρινα, που η πόλη της Φλόρινας είναι μη ορεινός ο Δήμος της Φλόρινας, εκεί είναι μόνο ο Δήμος Πρεσπών, στη Φλόρινα που έχει 650 μέτρα θα πάρει μείον 20%, μειωμένο επίδομα, που οι θερμοκρασίες φτάνουν για μείον 25 βαθμούς. Το ίδιο και τα Γρεβενά, το ίδιο και τα Γιάννενα. Με αυτή την απόφαση, άλλη περιφερειακή ενότητα, η οποία είναι πάλι στην πρώτη ζώνη, η περιφερειακή ενότητα των Σερών, δικαιούται ολόκληρη το μειωμένο επίδομα. Η πόλη των Σερών με 50 μέτρα υψόμετρο θα το πάρει ολόκληρο. Αυτό πώς γιατί γίνεται? είναι ορεινός Δήμος. Γιατί είναι ορεινός Αυτό Δήμος. είναι λοιπόν μια αδικία και η ερώτηση που κάνω είναι να αρθεί αυτή η κατηγοριοποίηση των ζωνών και να δοθεί το επίδομα όπως δινότανε κανονικά σε όλες τις περιφερειακές ενότητες στο ποσό που αναλογούσε σε κάθε κλιματική ζώνη. Αμφιβάλλω επίσης εάν οι ορεινές περιοχές, οι πολύ ορεινές περιοχές, όπως είναι και τον Ιστόριο παραδείγματος χάρη στην περιοχή μας, και είναι πετρέλαιο, γιατί είναι είναι και αυτό ένα θέμα. Είναι και αυτό ένα θέμα. Είναι και αυτό ένα θέμα. Όπως επίσης, μια και θα κάνετε την ερώτηση, έχω και μια άλλη παρατήρηση γύρω από το επίδομα θέρμανσης, επίδομα πετρελαίου, το οποίο λένε ότι θα το κάνουν επίδομα θέρμανσης. Εξετάζεται δηλαδή η δυνατότητα. Κύριε Νατσούλη, η ερώτηση έχει φύγει, δεν μπορεί να αλλάξει τώρα. Ναι, τουλάχιστον να το έχουμε υπόψη μας. Έλεγαν ότι θα το κάνουμε θέρμανσης. Δηλαδή να δώσουμε και σε άλλες περιπτώσεις όπως είναι το αέριο, εξαιρώντας τα καυσόξυλα και το πέλετ, γιατί μολύνουν. Ακριβώς, εξαιρούν τα καυσόξυλα, βέβαια ακόμη σε ναι, αλλά αυτό είπανε ότι όταν έχεις διασφαλίσει για ένα νομό όμως και το αέριο, ναι, τότε μπορείς να εξαιρείς τα υπόλοιπα. Δεν έχει αποφασιστεί ακόμη. Αυτό περιμένουμε και θα κάνουμε ερώτηση αν χρειαστεί. Μπράβο. Όταν λοιπόν εξασφαλίσεις και αέριο για το νομό Καστοριάς και το έχω εγώ στην πόρτα μου, τότε μπορείς να εξαιρέσεις το πέλετ, το ξύλο και ποιο άλλο θέλεις. Όταν έχεις φθηνό καύσιμο, δεν χρειάζεται να φτάνεις σε τέτοιες λογικές. Μάλιστα. Έχει πολύ ενδιαφέρον και αυτή η ερώτηση. Θα περιμένουμε όντως την αντίθεση. Νομίζω δεν το ξέρει πάρα πολλοί κόσμος. Ο κόσμος πιστεύει θα πάρει 350 ευρώ. Όσοι πήρανε μειωμένο επίδομα και λέγαμε τι γίνεται. Είναι απίστευτο αυτό. Αυτό πρόκειται για τις αλχημίες της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, ώστε να πετάνε έξω κόσμο που δικαιούται οικονομική στήριξη σε μια πολύ δύσκολη κατάσταση και με τις οικονομικές συνέπειες της υγειονομικής κρίσης. Λοιπόν, κυρία Τελιγιορίδου, σας ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας ημέρα. Γεια σας.